Τι εννοούμε? Στα 21 του χρόνου, αν βρίσκουμε λίγο εύκολα, ένας νέος των ΗΠΑ, αλλά σιγά σιγά και ένας νέος της ελληνικής επικράτειας, έχει ουσιαστικά στο ελληνικό του τουλάχιστον 15.000 ώρες σχέση με ψηφιακό παιχνίδι, δηλαδή με computer ή βιντεο. Έχει τουλάχιστον και λάβει τουλάχιστον 100.000 ηλεκτρονικά παιχνίδια. Έχει δει οπωσδήποτε 15.000 ώρες τηλεόραση. Έχει διαβάσει βιβλία, τα οποία στο μέγιστο έχει να κάνει σε περίπτωση. Τα στοιχεία αυτά έχουν και μπορούν να μας πείσουν και το ίδιο. Ως γνωστόν, το γνωρίζουμε, όλοι εμείς η γνώμηση που έχουμε για αυτόν τον κόσμο μας περιβάλλει την έχουμε παρά από αφήγηση. Η αφήγηση για κάποια φαινόμενα άλλο μας μιλάμε. Δηλαδή δεν ξέρει τίποτα για τον ρεκρισμό. Ελάχιστη μας τα δυστυχίες, αυτή την ιστορία, ελάχιστη είναι η πραγματικότητα της καθημερινής δικής μας εμπειρίας και μήνες της ζωής. Για αυτά τα παιδιά, για αυτούς τους νέους, τα 21 τους χαρακτηρίζονται από αυτές τους αριθμούς τους οποίους πριν σας είπα, είναι φυσικό, είναι φανερό, θα λέγαμε, όχι φυσικό, είναι φανερό ότι η κύρια αφήγηση για την ζωή, ο τρόπος δηλαδή της νοημικοποίησης του δεν περνά πια ούτε από το ζωή, ούτε από την οικογένεια, ούτε βέβαια παλιότερα από την εκκλησία. Ο τρόπος της νοημικοποίησης του περνά πια τα νέα μυστικά. Είναι εξαρτητικό. Άρα, εδώ πρέπει να προσέξουμε πολύ, διότι μιλάμε για ανθρώπους που ντόπιοι του νέου κόσμου. Πολλοί από εσάς ίσως είστε νεαρούς ηλικίας. Φανταστείτε πόσο πιο ντόπιοι είναι αυτοί που γεννήθηκαν μια δεδομένη τεχνολογία, δηλαδή με οθόνη, με πληκτρολόγια, με joystick κτλ. Άρα που τη θεωρούν ως δεδομένη. Δεν ξέρουν ως τεχνολογία. Δεν ξέρω τεχνολογία, ούτε αναρωτιέμαι το τεχνολογία. Δεν αναρωτιέμαι τι θα ήταν η ζωή χωρίς χρησμό, αλλά στην προσωπικό επίπεδο. Ξέρετε τι φοβερό είναι το ότι έχουμε απολύτως της ενεργείας γύρω μας. Αυτό είναι αν είναι άλλο πράγμα. Έχουμε απολύτως την κεφάλαια, τα πράγματα και κάνουμε ενέργεια. Τι πολύ, δεν θα πάσει να ζωή. Αυτά είναι. Παρόλα αυτά το θεωρούμε, όπως λέει και από εσάς, for granted. Δεδομένο. Τα παιδιά αυτά που είναι εδώ και οι δεδομένα τα κρίνουν όλα αυτά. Απέναντι σε αυτούς εμείς τι είμαστε? Ο μιλών τουλάχιστον είναι digital immigrant. Δηλαδή είναι ένας μετανάστης. Δεν είναι, ας ελπίσουμε, ένας πόλεμος. Παράδειγμα, αυτό είναι παράδειγμα, τέσσερις για να το καταλάβουμε. Εγώ ζητάω τώρα, όταν είναι να δω κάτι στο δεν είναι, έχω λάβει ένα email και θέλω να το δω, ζητάω ή στο γιο μου στο σπίτι, στην Κραβατρέτη, στο πανεπιστήμιο, να μου το δημώσει. Σου πιάσει, είσαι immigrant, δεν είναι το στη χώρα. Και έρχεσαι τώρα εδώ να διδάξεις, τους digital natives, τους αυτόχθονες, προσέχετε δηλαδή το ψηφιακό κάτι. Εγώ θα διδάξω τους ανθρώπους που γεννήθηκαν με αυτή την τεχνολογία και θα βλέπουν τα πράγματα αλλιώς. Καλώς κακώς, εμείς τους τα προετοιμάσει αλλιώς, είναι πραγματικότητα. Και εδώ, επειδή πρέπει να τελειώσω, δεν βλέπω το σήμερα, θα το κάνουμε. Επειδή αγγίζουμε λοιπόν τα θέματα της εκπαίδευσης, ας μιλήσουμε που λέει ο Στέλιος στα κοινωνική μας, θα μιλήσουμε προσωπικά. Αυτό το ρίχνω, οπότε καταλαβαίνει, από βάση. Θα μιλήσω λοιπόν εδώ που θα πω για δύο μαθηματικοί και λογαριασμοί που μπορούμε να τα πούμε ως θεωρήματα. Δύο, το θέμα της κόρης και το θέμα του γιου. Είδαμε. Το θέμα της κόρης μου τώρα λοιπόν το 25. Έχει να κάνει όταν ήταν 10 χρόνια εδώ και δηλαδή στο 15. Τότε λοιπόν πριν από 10 χρόνια, νομίζω θα ήταν στην πρώτη ηλικία, λογικά, και είχε για την επομένη μάθημα την Ιταλική ιστορία, τα θέματα κτλ.
Εκείνη την εποχή είχε προχωρήσει η κυρία Ζέμα το θυμάται το CD-ROM Σοφία του Ιδρύματος Σταυράκη. Από τα πρώτα CD-ROM εκπαιδευτικά που έχουν προχωρήσει. Αυτό βέβαια, όπως ήταν και η εποχή, είχε μέσα τις απαιτούμενες εντολές για να το παίξει. Δηλαδή, εξέγει, ιστορίες, εγκαταστάσεις, καθόλου κλπ. Ευτυχής όμως εγώ, επειδή λόγω της δουλειάς μου το είχα, πως οι αποδέσεις που οπωσδήποτε τις καρπούλες του Ιαπωνέζου, το παρουσίασε της τεχνικής, το κινητέρος και εγώ θα βοηθήσω το παιδί μου την άλλη μέρα να είναι διαφορετικό απάλι. Σε τσίνησε το κάνει, σε φίλο, πάλι, σε ξέχει, είναι όλα τα πράγματα. Η απάντηση. Αλλά, δεν ήθελα να πάρω ιδιαίτερα. 10 χρόνια αργότερα, ο γιος μου είναι 15 ετών. Ο γιος μου 15 ετών και ευτυχής πάλι εγώ, του λέω τι έγινε, πώς πήγε η πληροφορική στο σχολείο, κάνω πέρα την πληροφορική. 12, 10. Δεν είμαι πληροφορικός, αλλά έχω γίνει σιγά σιγά. Πώς είναι αυτό? Του λέω πατήνα. Πώς είναι? Δεν μπορώ, εντάξει. Γιατί? Είναι μια συνταγή. Έχω τίποτα να δίνω το δυστυχητό. Δεν πάει θεωρούς ότι είναι στην ίδια ενότητα. Δεν είναι κατέχει. Γιατί? Δεν είναι να παίξει. Είναι δίπλα πράγματα. Εντάξει, λέει ο κύριος, τι, ας δούμε. Σκληρός, δύσκολος, τι θα κάνει, θα του πω, με πρόσεξε, δεν πιάνεις να πάρω και ασχολείται εδώ. Και πώς θα μπορεί το παιδί να αγοράσει, αν δεν ξέρει τι μαθητικά πλάι, τι θα πει, γράμμα και Ρώμα. Καταλάβετε λοιπόν ότι από αυτά τα δύο, ότι βρισκόμαστε σε εποχές όπου έχουμε πραγματικό δίλημμα οι άνθρωποι οι οποίοι ασχολούνται με την εκπαίδευση σε κάθε βαθμίδα αυτή και ιδιαίτερα οι άνθρωποι βέβαια οι οποίοι ασχολούνται με την εκπαίδευση στις πλέον μικρότερες ηλικίες. Αυτή είναι μια βιβλιογραφία εδώ κάποιων θεμάτων στα οποία αναφέρθηκα. Θα ήθελα τελειώνοντας να πω ότι για να μην μείνουν σε μια εντύπωση ότι ασχολούμαστε τελικά μόνο με την πραγματικότητα, όχι. Αυτή τη στιγμή θα κρατήσω εδώ κάτι χαρακτηριστικό, παράδειγμα χάρη, χρησιμοποιούμε στο πλαίσιο μιας ενέργειας που λέγεται Playlist, η οποία έχει σκοπό να βοηθήσει την ανάπτυξη των προφορικών μας δεξιοτήτων, θέματα debating όπως λέγεται, δηλαδή οι άνθρωποι που θέλουν να μάθουν τα πλασάρουν να παρουσιάζουν καλύτερα τον εαυτό τους, μέσω του να μετατρέψουν για λίγο τους εαυτούς τους υπουργούς και προέδρους της κυβέρνησης κτλ. Προσπαθούν να παρουσιάσουν επιχειρήματα και να δημιουργήσουν ένα σωρό νέα επιχειρήματα και δουλεύουν σε αυτό το οποίο μπορούν να παρουσιάσουν και σε ψηφιακή μορφή. Αυτά είναι θέματα για τα οποία θα μιλήσουμε με τους ανθρώπους εδώ στην ζωή το οποίο εσείς συμβάζετε, με σκοπούς βέβαια να έχουμε κάποια συνέργεια, κάτι το οποίο τόσο από την ομιλία και την παρουσία μας εδώ είναι μέσα στους σκοπούς μας. Ευχαριστώ πολύ. Θα μπορούσαμε βέβαια να μην φάμε και να συνεχίσουμε. Καταλαβαίνετε, μη φάμε. Λοιπόν, το απόγευμα σε 9.30 ώρες θα είμαστε εδώ πάλι, τις ομιλίες για το
Έγινε κάτι καψά. Και εγώ. Thank you.